Για τις ανησυχητικές διαστάσεις που έχει λάβει η παραβατικότητα των ανηλίκων αλλά και τα μέτρα καταστολής της παραβατικής συμπεριφοράς από την αστυνομία με πιο γερό εργαλείο πρόληψης στο κουμπί πανικού Save Youth, μίλησε στη Βεργίνα τηλεόραση η εκπρόσωπος τύπου της ελληνικής αστυνομίας Κωνσταντίνα Δημογλίδου. Αποκάλυψε μάλιστα πως σε μερικές ημέρες η εφαρμογή Save You θα είναι έτοιμη προς χρήση και τόνισε πως μπορεί να φανεί σωτήριο πριν την εκδήλωση οποιασδήποτε ακραία συμπεριφοράς σε βάρος ενός δυνητικού θύματος. Η ελληνική αστυνομία παρόλα αυτά κάνει δράσεις. Αναμένουμε τη νέα εφαρμογή, το Save You, που πρόκειται να έρθει τις επόμενες ημέρες για να νιώθουν ακόμα μεγαλύτερη ασφάλεια οι ανήλικοι, όπου θα μπορούν να ενεργοποιήσουν και ένα κουμπί πανικού μέσα σε αυτή την εφαρμογή όταν βρίσκονται σε άμεσο κίνδυνο. Μέσα από το κινητό τους θα γίνεται αυτό, κύριε Δημογλίδου? Με έναν πολύ απλό τρόπο, μέσα από το κινητό τους. Πρόκειται για μια εφαρμογή η οποία θα βρίσκεται σε 6 συσκευές τηλεφώνου. Θα έχουν πρόσβαση και οι γονείς στην εφαρμογή αυτή, γιατί θα παρέχονται πολλά στοιχεία για την προστασία των παιδιών και τι μπορούν να κάνουν οι γονείς για να προστατεύσουν τα παιδιά τους και να διαπιστώσουν ότι ίσως τα παιδιά τους είναι είτε θύματα είτε δράστες. Όμως το κουμπί πανικού θα ενεργοποιείται μόνο από τους ανήλικους πάνω των 12 ετών, βέβαια, στην εφαρμογή αυτή. Το οποίο πότε θα, πότε θα μπορεί η εφαρμογή αυτή να λειτουργήσει? Είναι θέμα ημερών να είναι διαθέσιμη αυτή η εφαρμογή. Θα υπάρχουν φυσικά και επίσημες ανακοινώσεις για να υπάρχει πρόσβαση από όποιο πολίτη θέλει να την έχει στο κινητό του. Και φυσικά υπάρχει και ο πενταψήφιος αριθμός, όπου ο κόσμος μπορεί να επικοινωνεί με την Υποδιεύθυνση Προστασίας Ανηλίκων σε όλη τη χώρα για να λαμβάνει πληροφορίες και να καταγγέλει περιστατικά ανήλικης παραβατικότητας στο 10201.